Είναι αφορμή όμως. Δεν είναι αφορμή, brother, για να σκοτώσεις δύο ομάδες. Ότι παίζεις με PvP mentality. Αυτό σου. Αν συνεχιστεί αυτό, θα σας κάνω permanent όλους. Τελεία. Είστε από τους παίχτες, είστε η πιο δυνατή μαφία αυτή τη στιγμή στο σερβερ από ό,τι φαίνεται. Έχετε βγάλει economy χωρίς να έχετε μαζέψει ούτε φύλλα αυτή τη φορά. Γαμώ τη μάνα σου. Πού είσαι να... Πού είσαι? Έλα γόρι μου. Εδώ, άμεση είσαι. Σου λέω ότι παίζεις με PvP mentality. Αυτό σου λέω. Ρε μπρο, 4 ομάδες μέσα σε λιγότερο από 12 ώρες. Καραντάκι. Κάνω permanent όλους. Shooters μέσα. Βλέπω clean fights. Θέλω αυτή την ομάδα να παίξει στο σερβ. Αλλά αν έχω όλες τις ομάδες να κράζουν ό,τι τους φορσάρετε, εγώ αναγκαστικά θα πρέπει να πατήσω το κουμπί. Θα πήγατε και τους κάνατε clear στο crate. Ναι, πίσω μας. Ποιος είναι ασφαλίσκα. Σκάσε ρε μέα, σκάσε. Του τα δώσουν. Ένα.